τον τρελαίνεις. Και φεύγουν τα παιδάκια τώρα, συγγνώμη να σου πω κάτι που θα το ξέχναγα. Φεύγουν τα παιδάκια από το σχολείο στις 2 η ώρα, 3-4. Τα δικά μας έρχονται γύρω στις 4. Και μετά τα πλακώνεις στα φροντιστήρια για να μάθουν αυτά που θα έπρεπε να έχουν μάθει από το σχολείο για να υπάρχει παραπαιδεία. Καλά, αυτό είναι. Τα φροντιστήρια. Καλά Χριστούγεννα. Εδώ πάει το καλά Χριστούγεννα. Τα καλά νέα τώρα για τη νέα χρονιά που έρχεται είναι ότι θα ορκιστεί μαζί μας ο Βαγγέλης Φερής. Γεια σου Νότι. Γεια σου Βαγγέλη μου. Κλασικός. Έχουμε κάνει Θέμο την καλύτερη ραδιοφωνική εκπομπή που μπορείς να φανταστείς. Με τον Περί. Με τον Περί και τον Σταματίου. Το Σταμάτη Γιατράκο. Το Σταμάτη, συγγνώμη. Το Γιατράκο, ναι. Είχαμε κάνει πάρα πολύ ωραία εκπομπή. Όχι, στο Flash είμαστε, στο ραδιόφωνο, ναι. Και μας είχε πει τότε και τρομερές ιστορίες ο Νότης, μουσικές δικές του. Πέρα ότι ήταν όλη η μουσική υπόκρουση από τον Νότη, που έχουν τρομερό ενδιαφέρον, γιατί ο Νότης ήταν και DJ. Αλλά όταν λέμε DJ, θυμάμαι. Στην Κόδα. 9 χρόνια, ναι. Ότι ξένη μουσική. 2 τραγούδια έχω παίξει μόνο ελληνικά. Το ένα ήταν ο Κουσάρος του Παπακοσταντίνου και το άλλο του Τζίμι του Πανούσιου με τις μουσικές ταξιαρχίες τότε και εγώ σ' αγαπώ μου. Δεν μου λες, δεν σ' άρεσε η ελληνική μουσική, έπαιρνε στην ξένη. Πάρα πολύ, αλλά έπαιζα ξένη μουσική γιατί οι θαμώνες ήταν όλοι ξένοι. Ναι, το πράγμα. Απευθυνόμασταν δηλαδή σε Σκανδιναβούς, Εγγλέζους, Γερμανούς. Τη γυναίκα σου τότε τη γνώρισες, Νότι? Τη γνώρισα το 84 στον Απόλλωνα στην δίσκο που έπαιζα. Άντε εσύ. Ναι. Σοβαρά μιλάς. Έκανε χαμάκι έτσι. Θα σου το πω. Την αλήθεια να πω. Θα σου το πω, ακριβώς όπως έγινε. Τώρα έχει παραγραφεί το αδίκτυο. Δεν κρύβω λόγια, ναι, περάσαν τα 5 χρόνια. Βλέπω μια κοπέλα η οποία χορεύει με την Καρολίνα του φίλου μου του Γιάννη του Ζούνη, τη γυναίκα. Και έχω μάθει ότι η Καρολίνα έχει μια πολύ όμορφη αδελφή. Και λέω, μάλλον η αδελφή της είναι. Όπως παίζω λοιπόν μουσική, έρχεται δίπλα μου ο φίλος μου ο Τάμπης, του λέω, ρε Τάμπη, η αδελφή της Καρολίνας είναι αυτή, μου λέει, δεν ξέρω. Να τη ρωτήσω, κάνε τα κουμάντα σου. Μετά από λίγο μου τη φέρνει από την πίσω πλευρά της κονσόλας. Γεια σου, ποια είσαι και τα λοιπά, τι κάνεις εδώ πέρα, είμαι ξεναγός, μου λέει η γυναίκα μου. Και αυτά, μου λέει, εσύ τι κάνεις. Βλάκα μου κάνει τώρα. Τι σου να είμαι εδώ μέσα και παίζω μουσική. Δεν έχει προσέξει καθόλου. Δηλαδή ανύπαρκτος. Της λέω, να κι εγώ. Βάζω δίσκους. Όχι. Είμαι πλανόδιος πολιτής. Πουλάω ξηρούς καρπούς στα κέντρα διασκέδασης και τέτοια. Άρχισε 2 παραμύθια. Ναι. Μετά από λίγο που το κατάλαβε, γελάμε τέλος πάντων, έτσι έγινε η γνωριμία. Είναι αδελφή σου η Καρολίνα? Όχι, είμαστε φίλες. Έτσι γνώρισα τη γυναίκα μου και παραμένουμε με τον Γιάννη και με την Καρολίνα πάρα πολύ. Καρολίνα ήταν Αγγλίδα για αυτή. Αγγλίδα. Ναι. Πολύ καλή φίλη. Και τότε αποφάσισε η γυναίκα σου να μείνει κο ή έφυγε και ξαναγύρισε και. Τότε που γνωριστήκαμε, εκείνη εργαζόταν σαν ξεναγός. Συνέχισε την εργασία αυτή για 2-3 χρόνια ακόμη. Περναγιατικού ή την απέφευγε? Όχι. Έμεινες δηλαδή? Μείναμε μαζί αμέσως. Μετά από ένα μήνα της γνωριμίας μας, μείναμε μαζί. Από τις 5 Ιουνίου του 1984 είμαστε ζεύγος. Παντρεμένοι. 25 χρόνια κλείνεις φέτος. 25 χρόνια. Έτσι. Παίρνεις παράσημο, παίρνεις ένσημα, τα τίποτα. Είναι η ασημένια, ο ασημένιος γάμος, κάπως έτσι τα κάνεις. Ναι, έχει βέβαια. Ασημένιος, όσο ευχόμαστε και στο Χρυσό. Πάντως 25 τα περισσότερα αδικήματα νομίζω παραγράφονται. Εσένα δεν παραγράφεται με τίποτα. Δεν μπορεί να παραγράφει. Είναι παραγεγραμμένα, διότι εγώ οτιδήποτε και αν κάνω είμαι. Όταν σε παντρεύτηκε η Κύλη. Κύλη είναι. Κύλη. Από πού το έβαλε, από το Killer, το έβγαλε το χαρακτηριστικό. Που είναι από το Killer. Όταν παντρεύτηκε λοιπόν. Η Κύλη πήρε τον Killer. Όταν σε παντρεύτηκε η Κύλη, δεν ήσουν τραγουδιστής καν. Όχι. Περάσαμε από διαδικασία ζώρικη. Δηλαδή περάσαμε δύσκολες στιγμές. Κυριολεκτικά δύσκολες στιγμές. Να μην έχεις να φας. Είναι ότι πέρασες εσύ εποχή που δεν είχες να φας. Πλάκα κάνεις? Όχι, ρωτάω, δεν κάνω πλάκα. Από μικρό παιδάκι πέρασα δύσκολα. Ναι, από μικρός πέρασα. Ήμουνα 24 στα 25 που γνώρισα την Κύλη. Η εργασία μου ήταν το καλοκαίρι, χρήματα ήταν πολύ λίγα. Όταν τελείωνε η περίοδος του καλοκαιριού, σταμάταγε αυτό και γινόμουνα ηλεκτρολόγος με τον γαμπρό μου. Το 84 το χειμώνα ρίχναμε μπετά με το καρότσι, ας πούμε. Δεν τραγουδούσες, Νότι? Όχι. Ξεκίνησα το 85 το τραγούδι. Τα 2 πρώτα χρόνια, 85-86 ήμουν αστικό, πήγα 86 προς 87. Από ανάγκη ξεκίνησε το τραγούδι ή για συμπλήρωμα? Από σύμπτωση. Αλλά εγώ όταν μου κάνανε την πρόταση το είδα πια βιοποριστικά. Φυσικά ήταν η αγάπη μου από μικρό παιδί, αλλά δεν φανταζόμουν ότι ποτέ θα προκύψει. Δεν το είχα στο μυαλό μου. Αλλά λες από να ρίχνω μπετά να είμαστε στην οικοδομή και να βάζω ηλεκτρικά. Όχι, δεν έγινε έτσι. Έχω πάρει τον Απόλλωνα και το έχουμε κάνει κλαμπ. Έπαιζα εγώ λίγα τύμπανα. Τον Απόλλωνα στην Κο. Τον Απόλλωνα την δίσκο το υπόγειο, γιατί υπήρχαν 2, το υπόγειο το χειμερινό και το καλοκαιρινό.
Και είχα παίξει και στα δύο τέλος πάντων. Στο χειμερινό λοιπόν που το έχω πάρει, παίζουμε μουσική με κάτι φίλους κτλ. Ήρθαν όλοι, τζάμπα έπιανε, κανένας δεν πλήρωνε, έκλεισε το μαγαζί. Εκείνη λοιπόν την περίοδο. Όλοι φιλαράκι, έτσι. Μου κάνει πρόταση. Του είπα, παιδιά, τι θα γίνει εδώ, μπορεί να είμαστε φίλοι, αλλά. Δεν γίνεται. Να πει στο φίλο τώρα. Έρχεται ο Κώστας ο Μελιανός που είναι αδελφός του ιδιοκτήτη των κέντρων και μου λέει: Πρεσίνο ότι αφού δεν πάει καλά να μην τα παρατάς, να έρθεις έξω να τραγουδήσεις. Ήξερα ότι το ψηλό έκονα. Εγώ ντρεπόμουν και με ψήνει τέλος πάντων. Πηγαίνουμε, κάνουμε πρόβες και πήρα το βάπτισμα του πυρός. Βγήκα την πρώτη μέρα φυσικά, έτρεμα σαν το ψάρι. Με ρεπερτόριο λαϊκό. Με ρεπερτόριο, οι άντρες δεν μιλούν πολύ, Τόλης Βοσκόπουλος. Διονυσίου φαντάζομαι. Αγγελόπουλο, όχι Διονυσίου, Αγγελόπουλο. Μαύρα μάτια, μη φύγεις και τα λοιπά. Και Κοντολάζο. Τέτοια τραγουδάκια. Ναι. Παίρνω λοιπόν το βάπτισμα του πυρός. Τότε πληρώνανε οι φίλοι ή πάλι ερχόντουσαν και δεν πληρώνανε πάλι? Τότε άρχισα να παίρνω κάποια χρήματα. Που τα χρήματα που πήρα για 2 χρόνια είχαν φτάσει στις 6.000. 1.000 δραχμές. Τώρα έχουμε χάσει το λογαριασμό, δεν ξέρω. Ναι, χάθηκε το πράγμα. Τι σημαίνει ο λογαριασμός, το 6.000 εκείνη την εποχή, ήταν κάτι, δεν ήταν? Όχι, λίγα ήταν. Ήταν ένα μεροκάματο για τραγουδιστή πάρα πολύ χαμηλό. Τα πρώτα σκαλιά όμως έτσι πρέπει να ξεκινήσει, δεν γίνεται διαφορετικά. Άμα πας στα μεγάλα ποσά. Μετά θα τρελαθείς. Ναι. Εν τω μεταξύ είχες παντρευτεί την Κίλη? Έχουμε παντρευτεί κατηδίαν. Δηλαδή έχουμε πει ότι εμείς οι δύο είμαστε μαζί. Τέλος. Δεν χρειαζόμαστε έγκριση από τον παπά ή από τον δήμαρχο. Ήμασταν παντρεμένοι. Ανεξάρτητα αν έγινε γάμος αργότερα, γιατί η κάθε γυναίκα γουστάρει να βάλει τον ηθικό και η δεξίωση. Δεν γίνεται. Αυτό δεν μπορεί να αποφύγει. Περάσαμε λοιπόν μια δυσκολία μέχρι το 1989 που μέναμε το 90 σε ένα υπόγειο. 89-90 μέναμε σε ένα υπόγειο το οποίο είχαμε αγοράσει 4 εκατομμύρια δραχμές τότε θυμάμαι. Πού? Στην Καλιθέα. Αλλά εσύ είχες 4 εκατομμύρια και πήγες σε αγορά στο υπόγειο μας. Τι είδους επένδυση έκανες? Ήτανε το δώρο των πεθεϊκών μας. Των πεθεϊκών από την Αγγλία. Ναι. Όπου εκείνη όμως δίπλα, έτσι, στις δυσκολίες. Μια γυναίκα από την Αγγλία που φαντάζομαι ότι θα έχει και μια επιφάνεια για να είναι αυτό το δώρο. Καλοσοισμένη. Ναι. Από τη μία καλοσοισμένη, από την άλλη εργαζόταν από μικρό κοριτσάκι. Δηλαδή και εφημερίδες μοίραζε με το ποδήλατο τα καλοκαίρια και σε εστιατόριο εργαζόταν ως σερβιτόρα. Ότι ήρθε και έμεινε μαζί σου και πήγε και έμεινε στο υπόγειο στην Καλιθέα. Το 89. Μέχρι το 90 και ξαφνικά 91. Αρχίζει η Αθήνα να συζητάει για ένα το 91 λοιπόν κάνω τον πρώτο δίσκο. Τότε που κάναμε τον πρώτο δίσκο δεν είχαμε να φάμε κυριολεκτικά. Είχαμε 2.000 για να πληρώσουμε όλα τα έξοδα που έχει μια οικογένεια 2 ανθρώπων και της διασκέδασης, φαγητά κτλ. 2.000. Αν πηγαίναμε κινηματογράφο που έκανε γύρω σε 700 δραχμές, αν θυμάμαι καλά τότε, την επομένη έπρεπε να τα κόψουμε από κάπου αλλού. Ζόρι. Αλλά ξεκίνησα, κάναμε τον δίσκο. Όλοι φωνάζανε μέσα στην CBS τότε, θυμάμαι, ο Γιώργος ο Πολυχρονίου. Σφαγιανάκη, από το διάδρομο του άφτωσες. Και έλεγα: Ο Γιώργο, δεν έχω τέτοια ανάγκη. Δεν θέλω να αυτοσω κανέναν. Εγώ θέλω ο δίσκος μου να πάει σε 10.000. Ο Πολυχρονίου ήταν τότε στην εταιρεία. Ήταν στη CBS, στο ξένο ρεπερτόριο. Αγαπητός ο Γιώργος. Ο Πολυχρονίου ήταν ο πρώτος που σε επίστρεψε. Ποιος ήταν έτσι από εταιρεία ή από. Ο Κώστας ο Μπουρμάς. Ο Θάνος ο Καραγρηγόρης και ο Νεκτάριος ο Κόκκινος. Και ο Άκης ο Γκολφίδης, ο Τέρης ο Σιγανός. Αρκετοί με πίστεψαν. Γιατί οι συμπτώσεις ήταν τέτοιες που ήρθα σε επαφή με αυτούς τους ανθρώπους. Δηλαδή, ποιες ήταν οι συμπτώσεις, ποια η επαφή, πώς έγινε? Ο Τέριος Σιγανός, όταν εγώ ήμουνα στην ΕΚΟ και εκείνος ερχόταν τα καλοκαίρια και εργαζόταν. Ο Τέρι. Ναι. Ο Τέρι είναι παραγωγός, ήταν με τον Άκη τον Γκολφίδη στον πρώτο μου τον δίσκο. Ήταν από την Αμερική, από τον Καναδά ή από την Αμερική τέλος πάντων. Από αυτούς τους Έλληνες οι οποίοι εκεί πραγματικά πήρανε καλά στοιχεία. Ένας εξ αυτών είναι ο Τέρης. Εκπαιδευτικός στην φωνητική, γενικά γνώσεις πάνω στα μουσικά πράγματα κτλ. Και ο Τέρη λοιπόν μου λέει: η Ελένη ψάχνει για έναν τραγουδιστή, διότι πάει στη Θεσσαλονίκη. Η Ελένη Δήμου πάει στη Θεσσαλονίκη και είχαν κλείσει τον Μιχάλη τον Δημητριάδη. Κάτι συνέβη και χάλασε η συνεργασία. Θέλεις να έρθεις? Θέλω να έρθω. Με τα χίλια, ας πούμε. Πάμε στη Θεσσαλονίκη. Κατά τη διάρκεια λοιπόν που εμφανιζόμαστε στο Caesars, που μετά ο ιδιοκτήτης του Caesars έγινε φίλος μου και κουμπάρος μου, βάπτισε τον Απόλλωνα, ο Παύλος,
Τραγουδάμε λοιπόν εκεί και έρχονται τις πρώτες ημέρες ο Κώστας ο Μπουρμάς που είναι διευθυντής της CBS, ο Νεκτάριος ο Κόκκινος και ο Θάνος ο Καραγρηγόρης που είναι εργαζόμενοι στην εταιρεία. Ο Θάνος ο Καραγρηγόρης σήμερα είναι ο διευθυντής της Universal που είμαστε παρέα. Λοιπόν, και λένε